Ηλία, θα μας πεις δύο λόγια για την αποφυλάξη καταρχήν. Ηλία, θα μας πεις. Να είστε καλά, παιδιά, όλοι. Για την αποφυλάξη δύο λόγια. Στη χώρα αυτή, όπως ξέρετε, φυλακίστηκαν όλοι οι πρωτοπόροι της Εθνικής Ανεξαρτησίας. Ο Κολοκοτρώνης, ο Οδυσσέας Ανδρούτσος, οπότε ακόμα και εμείς που είμαστε ένα τίποτα μπροστά σε αυτούς τους γίγαντες μπορούμε να είμαστε πάρα πολύ περήφανοι που κάναμε φυλακή επειδή αντιστεκόμαστε και αγωνιζόμαστε για την Ελλάδα. Και σήμερα που η χώρα απειλείται και πάλι, η πατρίδα μας απειλείται από την ξένη κατοχή των τοκογλύφων και των λαθρομεταναστών, είναι η ώρα της μεγάλης πολιτικής αντεπίθεσης του εθνικού πατριωτικού κινήματος της Χρυσής Αυγής. Καλή δύναμη σε όλους. Για το δημοψήφισμα. Λέμε όχι σταθερά και δεν κάνουμε κολοτούμπα όπως θα κάνουν κάποιοι άλλοι.